Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για την ίδρυση του Μαντείου των Δελφών. Ο Θρύλος λέει ότι οι Δελφοί ήταν το σημείο που συναντήθηκαν οι δύο αετοί, όταν ο Δίας τους έστειλε να πετάξουν από δύο διαφορετικές κατευθύνσεις. Σε αυτό το σημείο ο Δίας έριξε τον ιερό βράχο και οι Δελφοί έγιναν γνωστοί στα πέρατα του τότε κόσμου ως ο ομφαλός της γης, το κέντρο του κόσμου. Δέλφης σημαίνει στα αρχαία ελληνικά δελφίνι και γι' αυτό οι Δελφοί ονομάστηκαν έτσι προς τιμή του Δελφινιού. Και αυτό γιατί αυτή τη μορφή πήρε ο Απόλλωνας κατά το ταξίδι της επιστροφής του, οδηγώντας το καράβι με τους Κρήτες ναυτικούς με σκοπό να μείνουν στους Δελφούς για να κτίσουν το ιερό του και να γίνουν οι ιερείς του. Με την επιστροφή του ο Απόλλωνας στέφτηκε επισήμως προστάτης και άρχοντας των Δελφών. Στο σημείο που έγινε η σφαγή του Πίθωνα τοποθετήθηκε ο ομφαλός βράχος. Ο ομφαλός σημαίνει το κέντρο της γης και εκεί ήταν το ιερό μαντείο των Δελφών. Το πώς και από ποιον δημιουργήθηκε αρχικά το μαντείο δεν είναι εύκολο να βρεθεί, αφού πολλοί μελετητές θεωρούν ότι η δράση του ανάγεται στην προκατακλυσμιαία εποχή, γεγονός που ενισχύεται και από τις διάφορες θεότητες που το προστάτευαν στο διάβα της ιστορίας. Η γη, στη συνέχεια η Θέμιδα, έπειτα ο Απόλλωνας και ο Διόνυσος. Καθώς η ιστορία άπλωνε περίτεχνα το πέπλο της επάνω από το μαντείο των Δελφών, δημιουργήθηκαν διάφοροι μύθοι που εξιστορούσαν τις απαρχές του. Επομένως, είναι ιδιαίτερα δύσκολο έως και ακατόρθωτο για τον ιστορικό ερευνητή να διαπιστώσει αν υπάρχουν ψήγματα αλήθειας σε αυτές τις διηγήσεις, καθώς και να τις αποδικοποιήσει. Ένας από τους πιο γνωστούς μύθους δημιουργίας του μαντείου, ο οποίος διασώθηκε από τον Διόδωρο Σικελιώτη, μιλά για ένα βοσκό, ο οποίος καθώς έβοσκε το κοπάδι του στην περιοχή, διαπίστωσε ότι από ένα άνοιγμα δίπλα στις φεδριάδες πέτρες έβγαιναν διάφορες αναθεμιάσεις. Παρατήρησε μάλιστα ότι τα ζώα που πλησίαζαν το άνοιγμα αποκτούσαν μια πολύ περίεργη συμπεριφορά. Πλησιάζοντας λοιπόν και ο ίδιος το χάσμα για να δει τι συμβαίνει, άρχισε να λέει διάφορα ακατάληπτα πράγματα, πέφτοντας σε έκταση, λόγια τα οποία εκ των υστέρων διαπιστώθηκε ότι προέλεγαν τα μελούμενα. Από τότε εγκαταστάθηκε στο σημείο εκείνο μια ιέρια, η Πυθία, και άρχισε να λειτουργεί το μαντείο. Ένας άλλος μύθος θέλει τον ήρωα Παρνασσό, το όνομα του οποίου δόθηκε στο ομώνυμο βουνό, να ανακαλύπτει σε εκείνη την περιοχή την ιονοσκοπία, μαντεύοντας από τον τρόπο που πετούσαν τα πουλιά της περιοχής. Στην Ομηρική Οδύσσεια, στη ραψοδία Θήτα, γίνεται αναφορά στο μαντείο των Δελφών, χωρίς όμως να δίνονται επιπλέον πληροφορίες σχετικά με τον τρόπο και τον χρόνο της ίδρυσής του. Επιπλέον πληροφορίες παίρνουμε και από άλλα τρία κείμενα: τον Ομηρικό ύμνο στον Απόλλωνα και τις τραγωδίες Ευμενίδες του Εσχύλου και Εφηγένεια Ενταύρης του Ευρυπίδη. Σύμφωνα με τον Ομηρικό ύμνο εις Απόλλωνα Πύθιον, ο Απόλλων έκτισε πρώτα το ναό στους Δελφούς, αφού σκότωσε πρώτα το δράκοντα με μορφή φιδιού Πίθωνα, από τα ονόματα του οποίου φαίνεται να προήρθαν μετέπειτα και τα ονόματα Πυθό, Πυθία, Πύθιος κλπ. Θέλοντας ο Θεός να εξαγνίσει το χώρο από την παρουσία του θηρίου, έφερε εκεί κοντά το ιερό του δέντρο, τη Δάφνη, με την οποία έκτισε μάλιστα και το πρώτο του ναό. Το μέρος αυτό κρεματόλωνας διαστόματος της Πυθίας, η οποία
καθόταν επάνω σε ένα γήινο χάσμα από το οποίο έβγαιναν αναθυμιάσεις. Μάλιστα σύμφωνα με τον ύμνο. Οι πρώτοι ιερείς του ναού ήταν Κρήτες, τους οποίους έσωσε ο ίδιος ο Θεός με τη μορφή του δελφινιού, μεταφέροντάς τους την πλάτη του σε εκείνη την περιοχή. Η ερώτησή τους προς τον Θεό, πώς θα καταφέρουν να επιβιώσουν σε αυτό το τόπο, εκείνοι που ήταν συνηθισμένοι να ζουν κοντά στη θάλασσα. Ο Θεός τους απάντησε ότι θα ζήσουν από τις προσφορές των πιστών. Έτσι λοιπόν φαίνεται ότι οι Κρήτες έφεραν στο τόπο τη λατρεία του Απόλλωνα Δελφίνιου και μάλλον από αυτούς ονομάστηκε το μέρος Δελφή. Ο μύθος αυτός επιβίωσε σε διάφορες εορταστικές αναπαραστάσεις που λάβαναν χώρα στους Δελφούς με αποκρύματα πίθια, τα οποία περιλάμβαναν μουσικούς διαγωνισμούς και αθλητικούς αγώνες και τελούνταν κάθε 4 χρόνια. Στην τραγωδία Ευμενίδες, ο Εσχύλος μας παρουσιάζει μια διαφορετική εκδοχή. Η πρώτη προφήτισσα στους Δελφούς ήταν η θεά Γη, την οποία διαδέχτηκε η κόρη της Θέμης. Στη συνέχεια ήρθε η Τιτάνιδα Φίβη, κόρη επίσης της Γης, και έπειτα ήρθε ο Απόλλωνας, ο οποίος προφανώς και ονομάστηκε Φίβος από τη Φίβη. Στον μύθο του Εσχύλου, ο Απόλλων φαίνεται να ήρθε από τη Δήλο και να εγκαταστάθηκε στο τόπο, χωρίς να χρειαστεί να φωνεύσει το πίθωνα. Στην Ιφηγένεια Εταύρης του Ευρυπίδη αναφέρεται ότι ο Απόλλων, ενώ ήταν ακόμα βρέφος, έφτασε μαζί με τη μητέρα του Λιτό από τη Δήλο στον Παρνασσό και εκεί κατέλαβε το μαντίο, αφού πρώτα σκότωσε το τεράστιο τέρας που το φύλαγε. Η Γη όμως θύμωσε, γιατί με αυτόν τον τρόπο εκδιώχθηκε βία από το μαντίο η κόρη της Θέμης και άρχισε να στέλνει προφητικά όνειρα στους ανθρώπους με σκοπό να αποδυναμώσει τη δύναμη του Θεού Απόλλωνα. Το πρόβλημα επιλύθηκε τελικά με την παρέμβαση του Δία, ο οποίος πήρε το μέρος του Απόλλωνα δίνοντάς του την εξουσία. Διαπιστώνουμε μέσα από αυτά τα χαρακτηριστικά παραδείγματα ότι υπήρχαν διάφοροι μύθοι σχετικά με το από ποιον και κάτω από ποιες συνθήκες ξεκίνησε να λειτουργεί το Δελφικό Μαντίο, το οποίο με το καιρό εξελίχθηκε σε θρησκευτικό κέντρο της αρχαίας Ελλάδας. Η πρακτική της χρησιμοδοσίας. Στην αρχαία Ελλάδα υπήρχαν διάφορα είδη μαντικής, τα οποία χρησιμοποιούνταν και ήταν ιδιαίτερα δημοφιλείς, όπως η ιονοσκοπία, η σπλαχνοσκοπία, η ονειρομαντία, η κληρονομαντία, η αστρολογία κλπ. Οι αρχαίοι Έλληνες δεν ήταν τρες. Αντιθέτως, μελετούσαν τη φύση και προσπαθούσαν να διαβάσουν τα μηνύματά της, ώστε να κατανοήσουν καλύτερα τις δομές του παρόντος και να μπορέσουν να πορευθούν σωστά στο μέλλον. Δεν θα πρέπει επομένως να τους κρίνουμε με βάση το σημερινό τρόπο σκέψης, μιας και ζούμε σε πολύ διαφορετικούς καιρούς. Επίσης, πριν προχωρήσουμε παρακάτω και αρχίσουμε μιλάμε για μαντική τέχνη όπως αυτή χρησιμοποιόταν στο Δελφικό Μαντίο, καλό θα ήταν να επισημάνουμε το πολύ χρήσιμο διαχωρισμό που επιχείρησε ο Δημόπουλος στο βιβλίο του στο Άδειτο των Ελλήνων Μαντίων. Χωρίζει λοιπόν τη μαντική σε δύο είδη, την έντεχνο-μαντική και την ένθεο-μαντική. Με τον όρο έντεχνο-μαντική εννοεί κάθε μορφή μαντικής, η οποία γίνεται μέσω προφητών, οι οποίοι προλέγουν το μέλλον διαβάζοντας διάφορα φυσικά σημάδια. Η μορφή αυτή όμως δεν είναι αξιόπιστη, μιας και το αποτέλεσμα εξαρτάται άμεσα από την
ασυνειδησία αλλά και την ερμηνευτική ικανότητα των λειτουργών του. Ενώ η ένθεος μαντική αναφέρεται στις προφητείες που δίνονται στους πιστούς από τον ίδιο το Θεό μέσω των αντιπροσώπων του. Τέτοια είναι και η περίπτωση του δελφικού μαντίου, όπου η πυθία χρησιμοδοτούσε διαστόματος του Θεού. Αυτό είναι και το είδος της μαντικής τέχνης που εξυψώνει τον άνθρωπο. Γι' αυτό και δεν θα πρέπει να υποβιβάζεται στο επίπεδο της έντεχνου μαντικής. Δεν είναι άλλωστε τυχαίο το γεγονός ότι το μόνο είδος μαντικής που έχει επιβιώσει και χρησιμοποιείται μαζικά από εκατομμύρια ανθρώπους είναι η έντεχνος μαντική, ενώ η ένθεος μαντική χάθηκε μαζί με την καταστροφή των μαντίων. Όπως ήταν φυσικό, οι πιστοί είχαν σε πολύ υψηλή εκτίμηση τους χρησμούς που έδινε το μαντίο, καθώς θεωρούσαν ότι τους μιλάει ο ίδιος ο Απόλλων. Η πυθία και οι ιερείς του μαντίου ήταν απλά τα φερόφανα του Θείου Λόγου. Η πρόσβαση στο μαντίο ήταν ελεύθερη σε κάθε πιστό που ήθελε να συμβουλευτεί το Θεό. Όχι όμως και σε οποιοδήποτε ήθελε να παρίσταται στην τελετή από περιέργεια. Η είσοδος στο ιερό απαγορευόταν μόνο στις γυναίκες. Μπορούσαν όμως να στείλουν κάποιον αντιπρόσωπο για να θέσει στη πυθία, αντί για αυτές τα ερωτήματά τους. Ο Πλούταρχος στα ηθικά αναφέρει ότι η πυθία αρχικά χρησιμοδοτούσε μία φορά το χρόνο, στις 7 του μήνα Βυσίου, μέσα Φεβρουαρίου-Μαρτίου, μέρα των γενεθλίων του Απόλλωνα, από τον 6ο αιώνα π.Χ. Όμως που οι πιστοί άρχισαν να πληθαίνουν, το μαντίο άρχισε να χρησιμοδοτεί κάθε 7 του μήνα, πλην των αποφράδων ημερών που δεν μπορούσε να δώσει χρησμό η πυθία και τους 3 χειμερινούς μήνες. Τότε που ο Απόλλωνας ταξίδευε στους υπερβορείους και την εξουσία του ιερού χώρου αναλάμβανε ο αδελφός του ο Διόνυσος. Η διαδικασία που θα έπρεπε να ακολουθήσουν όλοι όσοι ζητούσαν χρησμό ήταν η εξής. Καταρχήν, πριν μπουν στο άδειτο, έπρεπε να πληρώσουν τους ιερείς τον πέλαμο, ένα είδος γλυκού, και να φέρουν κάποια ζώα για τις θυσίες που θα γινόταν πριν τη χρησμοδοσία. Επίσης, έπρεπε να γνωστοποιήσουν στους ιερείς εκ των προτέρων τα ερωτήματά τους. Στη συνέχεια, καθοριζόταν με κλήρωση η σειρά με την οποία θα έμπαιναν στον ιερό για να πάρουν το χρησμό τους. Σε πολύ συγκεκριμένες περιπτώσεις, κάποιοι πιστοί απολάμβαναν για τιμητικούς λόγους το δικαίωμα της προμαντίας. Έπαιρναν δηλαδή το χρησμό πριν από τους υπόλοιπους. Σημαντικό ρόλο σε όλη τη διαδικασία έπαιζε ο εξαγνισμός στη κασταλία πηγή, που αφορούσε τόσο την πυθία όσο και τους ιερείς και αυτούς που ζητούσαν χρησμό. Αφού λοιπόν εξαγνίζονταν, έμπαιναν μέσα στο άδειτο και οδηγούνταν σε μια ειδική θέση μπροστά στην πυθία, χωρίς όμως να μπορούν να τη δουν. Τους χώριζε ένα παραπέτασμα. Η πυθία μασώντας φύλλα δάφνης και πίνοντας νερό από τη κασωτίδα πηγή, άκουγε τα ερωτήματα και χρησμοδοτούσε. Οι χρησμοί ήταν πάντα έμετροι, σε δακτυλικό εξάμετρο, αν και καθοριστικό ρόλο. Για πιο ακριβώς θα ήταν το μέτρο του χρησμού. Έπαιζε πάντα το είδος του. Σε ποιον δινόταν, αλλά και ο βαθμός του προβλήματος. Κάποιες φορές η πυθία κατέφευγε και σε κληρομαντία, ειδικά όταν τα ερωτήματα αφορούσαν διαζευτικές ερωτήσεις και όταν δεν υπήρχε πολύ χρόνος για χάσιμο. Επειδή ο λόγος της πυθίας ήταν συνήθως δυσκολονόητος και γεμάτο γρίφους, οι ιερείς του ναού καλούνταν να αποδικοποιήσουν και να μεταφέρουν το μήνυμα του Θεού στους χριστηριαζόμενους. Είπαμε όμως λίγο πιο πάνω ότι υπήρχαν κάποιες μέρες που η πυθία δεν μπορούσε να χρησιμοδοτήσει.
Οι ιερείς του Μαντίου, για να διαπιστώσουν αν ο Θεός επιθυμούσε να απαντήσει μέσω της πειθίας στις ερωτήσεις των πιστών, κατέβρεχαν με κρύο νερό μία κατσίκα. Αν το ζωντανό έτρεμε, τότε εκείνη την ημέρα μπορούσε να χρησιμοδοτήσει η πειθία. Αν δεν έτρεμε, τότε όλοι οι πιστοί καλούνταν να έρθουν μία άλλη μέρα. Ο Πλούταρχος, ο οποίος υπήρξε ο ίδιος ιερέας του Δελφικού Μαντίου, κάνει λόγο για μία περίπτωση όπου ενώ η κατσίκα δεν άρχισε να τρέμει, οι ιερείς της έριξαν παγωμένο νερό ώστε να εκβιάσουν τη διαδικασία. Η πειθία άρχισε να χρησιμοδοτεί εκείνη την ημέρα παρά τη θέληση τη δική της αλλά και του Θεού. Από το στόμα της όμως άρχισαν να βγαίνουν κάποιες άναρθες κραυγές, λες και είχε κατελευθεί από δαίμονα, και ουρλιάζοντας πετάχτηκε έξω από το ιερό, τρομάζοντας όλους όσοι παρευρίσκονταν μέσα σε αυτό. Σε λίγες ημέρες η πειθία πέθανε. Πειθία, η εκπρόσωπος του Απόλλωνα. Η πειθία, για να αποσαφηνίσουμε μία συχνή παρανόηση, δεν ήταν ένα συγκεκριμένο πρόσωπο, αλλά ο τίτλος που δινόταν στις προφήτισσες του Απόλλωνα, που επιλέγονταν για να αφιερώσουν τη ζωή τους στην υπηρεσία του. Αρχικά, οι πρώτες πειθίες ήταν νεαρές, παρθένες κοπέλες. Μετά από ένα συμβάν όμως, όπου νέος άντρας που είχε έρθει να ζητήσει χρησμό, ερωτεύτηκε μία πειθία και την έκλεψε. Οι πειθίες ήταν γυναίκες προχωρημένης ηλικίας, γύρω στα 50, συνήθως παντρεμένες με παιδιά. Από τη στιγμή όμως που μία γυναίκα με οικογένεια καλούνταν να υπηρετήσει τον Απόλλωνα, εκατέλειπε το σπίτι και την οικογένειά της και έμενε σε ένα συγκεκριμένο οίκημα εντός του ναού για να διατηρείται αμόλυντη. Φορούσε άσπρα ρούχα και ζούσε με βάση τους κανονισμούς που της είχαν θέσει εξ αρχής οι ιερείς. Δεν χρειαζόταν να έχει κάποια συγκεκριμένη μόρφωση, ούτε κάποιες ικανότητες ενόρασης ή διορατικότητας. Στην αρχή ήταν μία πειθία. Όσο όμως τα χρόνια περνούσαν και η φήμη του Μαντίου μεγάλωνε, οι πειθίες ήταν συνήθως 3. Το ποιες ήταν ακριβώς αυτές οι γυναίκες, με ποια κριτήρια επιλέγονταν, αλλά και πώς ακριβώς έρχονταν σε επαφή με το Θείο και χρησιμοδοτούσαν, είναι ερωτήσεις που δύσκολα μπορούν να βρουν απάντηση, παρόλο που έχουν σωθεί πολλές μαρτυρίες ανθρώπων που είτε διετέλεσαν ιερείς του ναού, είτε έφτασαν στους Δελφούς για να ζητήσουν τη συμβολή του Θεού. Η αρχαιολογική σκαμπάνη δεν έχει φέρει μέχρι στιγμή στο φως κάποια ευρήματα που θα μπορούσαν να διελευκάνουν το μυστήριο της χρησιμοδοσίας. Μάλιστα, η έρευνα των αρχαιολόγων κατέληξε στο συμπέρασμα ότι σε αυτή την περιοχή δεν υπήρχε κάποιο χάσμα γης από το οποίο να ελκύονται αναθυμιάσεις. Όπως καταλαβαίνουμε, το κουβάρι περιπλέκεται ακόμα περισσότερο γεννώντας νέα ερωτήματα. Το Μαντίο και ο ρόλος του στην αρχαία ελληνική ιστορία. Όσο παράξενη και να μας φέρεται σήμερα, όλη αυτή η διαδικασία θα πρέπει να τονίσουμε ότι δεν προβλημάτιζε καθόλου τους αρχαίους Έλληνες, οι οποίοι έσπευδαν σοριδών για να συμβουλευτούν το Μαντίο. Η εμπιστοσύνη τους στη δύναμη του Μαντίου ήταν τόσο μεγάλη που το συμβουλεύονταν για πλειστά θέματα, τόσο για πολιτικά όσο και για προσωπικά ζητήματα. Όχι μόνο φτωχοί άνθρωποι, αλλά και βασιλιάδες κατέφευγαν στο Μαντίο ή έστελναν τους αντιπροσώπους τους, προκειμένου να ζητήσουν τη βοήθεια από τον Θεό. Πολλές φορές κατέφθαιναν και αντιπροσωπείες από πόλεις που είχαν πληγεί από κάποια φυσική καταστροφή και ζητούσαν εξηλαίωση. Σε περιόδους κρίσης, το πρώτο πράγμα που έκαναν οι Έλληνες πριν αναλάβουν δράση ήταν
να συμβουλευτούν το Μαντίο. Ο πιο σημαντικός ρόλος όμως που έπαιξε το Μαντίο των Δελφών είχε να κάνει με τη στάση που κράτησε και τον τρόπο τον οποίο χειρίστηκε τους απικισμούς που έλαβαν χώρα τον 8ο και τον 6ο αιώνα π.Χ. Κατά τη διάρκεια αυτών των αιώνων, οι Έλληνες απίκησαν στα παράλια της Μικράς Ασίας, τον Ελίσποντο και τον Εύξηνο Πόντο, την κάτω Σικελία και έφτασαν μέχρι τα παράλια της Αφρικής, ιδρύοντας εκατοντάδες απικίες, οι περισσότερες εκ των οποίων επρόκειται να σημειώσουν μια λαμπρή πορεία που έμελε να αλλάξει για πάντα τον ελληνισμό και τον υπόλοιπο κόσμο. Ένα μεγάλο μέρος αυτής της επιτυχίας θα πρέπει να αποδοθεί στο Μαντίο των Δελφών, ο ρόλος του οποίου, όπως φαίνεται από τα ιστορικά στοιχεία, ήταν μείζωνος σημασίας. Οι άπικοι, ξεκινώντας να καταλάβουν μία ξένη περιοχή, πολύ μακριά από τη γενετηρά τους, γνώριζαν πολύ καλά ότι θα καλούνταν να αντιμετωπίσουν μεγάλους κινδύνους. Γι' αυτό και είχαν την ανάγκη από τη βοήθεια και την ευλογία των θεών, την οποία επιδίωκαν να ζητήσουν από τον Θεό Απόλλωνα, μιας και το Μαντίο αποτελούσε εκείνη την εποχή το κατεξοχήν θρησκευτικό κέντρο του ελληνικού χώρου. Ο Απόλλωνας, όπως φαίνεται από τους χρησμούς που είχαν σωθεί, άλλες φορές έδινε απλά τη συγκατάθεση και την ευλογία του και άλλες φορές τους υποδείκνυε ακόμα και σε ποια ακριβώς περιοχή να πάνε ή όριζε ο ίδιος τον επικεφαλή του απικισμού.